Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλη μια εκπομπή στο Επίκεντρο, εδώ από τη Γνώμη τηλεόραση για όλη την Κεντρική Μακεδονία. Επίκεντρο της απόψινής μας εκπομπής θα είναι η υγεία μας. Έχουμε απόψινό εκλεκτό προσκεκλημένο, τον γνωστό πλέον σε όλους μας χειρουργό ορθοπαιδικό, τον κύριο Δημήτρη Κάτσακα, με τον οποίο θα μιλήσουμε για θέματα που απασχολούν τους αθλητές μας και όχι μόνο, για τους αθλητικούς τραυματισμούς και για προβλήματα στα κάτω άκρα. Καλώς ήρθατε, κύριε Κάτσακα. Καλησπέρα σας. Πλέον είστε γνωστός σε όλους, στους τηλεθεατές, σε εμάς. Μας έχετε καλύψει σε πάρα πολλά ερωτήματα που έχουμε θέσει και αφορούν ορθοπαιδικές κακώσεις και όχι μόνο. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε, κύριε Κάτσακα, για τα προβλήματα στο τομέα του αθλητισμού. Ξέρουμε ότι ο αθλητισμός αποτελεί ένα αναπόσπαστο κομμάτι του ανθρώπινου πολιτισμού. Εδώ και πάρα πολλούς αιώνες, καθώς βελτιώνει και την ψυχή αλλά και το σώμα. Υπάρχουν όμως προβλήματα που δημιουργούνται από την καταπώνηση των μειών και γενικότερα όταν κάποιος αθλείται πολλές ώρες, έχει τα καλά του, που είναι τα περισσότερα, αλλά δημιουργούνται και κάποια προβλήματα. Ας ξεκινήσουμε με αυτό το θέμα. Καλησπέρα σας καταρχάς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση για ακόμη μια φορά. Να είστε καλά. Ισχύει αυτό. Αν παρακολουθήσουμε τα τελευταία χρόνια, κατά τη δεκαετία του 90-2000, όλο και λιγότερα άτομα ασχολούνταν με τον αθλητισμό. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια ξανά είναι σε τρέντ και στη μόδα όλο και περισσότερα άτομα να αθλούνται. Αλλά δυστυχώς αυτό που λείπει είναι, να το εξηγήσω έτσι, λείπουν πολλά άτομα στον αθλητισμό που είναι εξειδικευμένα και θα προτρέψουν να αθληθεί ένα παιδί που θα ξεκινήσει, αλλά δεν θα το πάρει από το χέρι για να μπορέσει να έχει μια καλή πρόληψη ό,τι έχει να κάνει με τους τραυματισμούς. Και βλέπουμε συνέχεια και στο γιατρείο, σε συγκεκριμένα αθλήματα, να έρχονται τακτικά παιδιά με προβλήματα. Πρέπει να υπάρχει ένας διαχωρισμός και πρέπει να προφυλάσσεται και το παιδί κατά τη διάρκεια του αθλητισμού. Εννοείται. Ποτέ δεν αφήνουμε ένα μικρό παιδί απροστάτευτο. Γι' αυτό υπάρχουν και οι προπονητές, υπάρχουν οι καθηγητές, υπάρχουν οι ειδικοί που θα πρέπει να εμφυσίσουν στο παιδί τον αθλητισμό, αλλά και το πώς πρέπει να προφυλάσει τον εαυτό του. Ας δώσουμε τότε τον ορισμό τι είναι αθλητικοί τραυματισμοί. Αθλητικός τραυματισμός, κατά εμένα, ναι μεν είναι ένας τραυματισμός που προκαλείται κατά τη διάρκεια του σπορ ή κατά τη διάρκεια των χρόνων ενός αθλητή που ασχολείται με έναν τραυματισμό, αλλά για μένα είναι και οι κατηγορίες που υπάρχουν ανάλογα με το άθλημα. Δηλαδή, ένας ποδοσφαιριστής έχει τυπικές ασθένειες που θα του προκληθούν κατά τη διάρκεια της καριέρας του. Διαφορετικά είναι σε έναν μπασκετμπολίστα ή διαφορετικά είναι σε έναν βολεμπολίστα ή τενίστα. Μα είναι και το αντικείμενο διαφορετικό. Είναι και το αντικείμενο, σίγουρα. Δηλαδή, υπάρχει μεγαλύτερη τριβή π.χ. στο ποδόσφαιρο στα κάτω άτρα, ό,τι υπάρχει στο μπάσκετ που είναι στα άνω άτρα. Και εκεί είναι πάρα πολύ βασικό, βέβαια, και όταν θα ξεκινήσει κάποιος με το άθλημα, να μπορέσει ο προπονητής ή ακόμα και ο γονέας να έχει μία κουβέντα στην αρχή, αν ταιριάζει το παιδί στο συγκεκριμένο άθλημα. Δεν μπορεί π.χ. ένας που έχει το σωματότυπο από τον ποδοσφαιριστή να πει: επειδή μου αρέσει το μπάσκετ, θα ξεκινήσω το μπάσκετ ή το αντίστροφο. Γιατί αν γίνει αυτό το πράγμα, κατά μεγάλη πιθανότητα θα υπάρχουν και περισσότεροι τραυματισμοί. Δηλαδή, αν σκεφτείτε ένας μπασκετμπολίστας που είναι 2 μέτρα, πάει και ασχοληθεί έντονα με το ποδόσφαιρο, θα έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα με τα πόδια του, γιατί έχει μια διαφορετική μυϊκή δομή και κέντρο βάρους για να μπορέσει να ανταποκριθεί στο άθλημα. Άρα, οι κύριες αιτίες των αθλητικών τραυματισμών, κακώσεων, πώς θέλετε πείτε το, πώς μπορούμε να τις κατηγοριοποιήσουμε? Είναι η ένταση, είναι η συχνότητα. Στην Ελλάδα είναι και ο ερασιτεχνισμός που θα ασχοληθεί κάποιος. Τι εννοώ? Π.χ. στο εξωτερικό, αν πάει κάποιος Γερμανία, Ολλανδία, πριν ξεκινήσει κάποιος με ένα άθλημα, θα τον δουν το παιδί τι σωματότυπο έχει. Βλέπω στην Ελλάδα, έρχονται στο γιατρείο μικρά παιδιά 12, 13, 15 χρονών και βλέπω προβλήματα συνέχεια στο γόνατο και παίζει ποδόσφαιρο. Τον κάνω εξέταση, βλέπω έχει πλατυποδία. Τα πόδια του δεν έχουν ένα ατομικό άξονα, είναι στραβά, δηλαδή δεν υπάρχει μια σταθερότητα στα γόνατα. Αυτό είναι θέμα χρόνου μετά να του βγάλει προβλήματα. Εσείς πιστεύετε ότι στη χώρα μας τουλάχιστον αυτό το πράγμα... Υπάρχει πολύ μεγάλος ερασιτεχνισμός. Λυπάμαι που το λέω, αλλά... Δυστυχώς έτσι είναι. Απλά εμείς προσπαθούμε τώρα με την εκπομπή πιο πολύ να δώσουν οι γονείς σημασία, όχι στο τι θέλει μόνο το παιδί. Και στο τι μπορεί. Και στο τι μπορεί να κάνει. Δηλαδή είναι σαν να πούμε ότι εγώ δεν μπορώ να ζωγραφίσω. Θέλω οπωσδήποτε να πάω στην καλών τεχνών. Ένα παιδάκι τα θέλει όλα.
Ναι, αλλά ας το οδηγήσουμε να πάει σε ένα άθλημα που θα τέριασε στο σωματότυπό του. Όπως ένα παιδάκι που έχει ένα ύψος ή ένας νεαρός ενήλικας 1,70, πρέπει να το καταλάβει ότι δεν μπορεί να κάνει καριέρα μπάσκετ. Άρα ουσιαστικά πρέπει να πάει σε ένα άθλημα που να του αρέσει, αλλά να ταιριάζει και στο σωματότυπό του. Άρα, μια από τις κύριες αιτίες των αθλητικών τραυματισμών είναι και η καταπώνηση από την υπερβολική χρήση. Βεβαίως. Και δεν υπάρχει αποκατάσταση. Αυτό που βλέπω, δεν υπάρχει αποκατάσταση. Δηλαδή, κάποιος θα κάνει 10 προπονήσεις την εβδομάδα και αποκατάσταση τον ρωτάω πόσο φυσιοθεραπεία θα κάνεις. Πόσο αποκατάσταση έχεις, μηδενική. Επομένως, είναι να το πούμε σαν παράδειγμα, πείτε ότι έχετε ένα αμάξι και θέλει να γίνει αλλαγή λαδιών. Αλλά εμείς δεν. Πηγαίνουμε, προχωράμε, φτάνουμε στο μισό εκατομμύριο χιλιόμετρα και δεν κάνουμε αλλαγή λαδιών. Είναι λογικό κάποια στιγμή και αυτό το αμάξι να χαλάσει τελείως. Έτσι είναι και στον αθλητισμό. Οι προπονήσεις είναι πάρα πολύ βασικές, αλλά επίσης πολύ βασική είναι και αποκατάσταση. Πρέπει να υπάρχει επαρκής ανάπαυση. Βεβαίως. Οι μύες καταπονούνται. Δεν μπορούν 7 μέρες την εβδομάδα, επειδή θέλει το παιδί μας να αθλείται, επειδή υπάρχει με άλλα παιδάκια, όλα αυτά τα αθλήματα. Είναι και ομαδικά. Που προαναφέραμε. Αλλά και τριβή, όπως λέτε, και η τριβή θέλει μετά και ξεκούραση. Δεν γίνεται να το κάνουμε συνέχεια αυτό. Γι' αυτό δεν είναι χαζοί οι επαγγελματίες, οι επαγγελματικοί σύλλογοι που σου λένε ότι θα κάνεις με 1,5 ώρα προπόνηση, 2, αλλά μετά έχουν μισή ώρα, 1 ώρα αποκατάσταση. Συνήθι παραδείγματα ποια είναι? Ας πούμε η τενοντίτιδα που την ακούμε πλέον και έχει γίνει μόδα. Είτε αθλούμαστε είτε όχι. Ας πούμε, π.χ. η τενοντίτιδα είναι στο στροφικό πέταλο στους μπασκετμπολίστες που χρησιμοποιούν πάρα πολύ έντονα τον ώμο. Στους ποδοσφαιριστές είναι η προσαγωγή που έχουν τενοντίτιδες πολλές. Στα κάτω άκρα. Επίσης, έχουν πολύ συνήθιση είναι τραυματισμοί στον αστράγαλο με τους συνδέσμους λόγω των στροφικών κινήσεων ή στο γόνατο. Όπως ακούτε συνέχεια ρήξη χιαστών. Ενώ π.χ. στο μπάσκετ ή στο βόλι θα ακουστεί ναι μεν, αλλά δεν θα ακουστεί τόσο συχνά. Γιατί είναι διαφορετική η φύση του αθλήματος. Επομένως, είναι σε κάθε. Αλλά και τα κατάγματα. Δεν πάνε πίσω. Ναι. Συνήθως βέβαια στο ποδόσφαιρο επειδή υπάρχει κάποια επαφή. Φαινόμενο, ναι. Αλλά μπορεί να υπάρξει και εκεί αν γίνει μια απότομη κίνηση. Στο τένις π.χ. υπάρχει πολύ έντονη τενοντίτιδα στον αχίλιο σύνδεσμο. Στον αχίλιο τένοντα. Επειδή γίνονται συνέχεια οι κινήσεις εκ την άξιος από τη φτέρνα και στο πόδι, επομένως είναι ο τένοντας που θα πάθει πιο γρήγορα τενοντίτιδα ακόμα και μικρορήξεις ή ολικές ρήξεις. Επομένως, αν το παρακολουθήσουμε, κάθε άθλημα έχει και τις δικές της ασθένειες ή τραυματισμούς. Επομένως, εκεί πρέπει κάθε αθλητής να δίνει και περισσότερο βάση, ό,τι έχει να κάνει στην εγκύμναση, στην προετοιμασία και στην αποκατάσταση. Όταν σε αθλήματα όπως είναι η άρση βαρών ή οι πολεμικές τέχνες, εκεί ποια είναι τα προβλήματα που συνήθως γελάω γιατί έχω αρκετούς τέτοιους αθλητές στο ασθενή, στο γιατρείο. Ουσιαστικά εγώ τους θεωρώ αυτούς πολυτραυματίες. Πολυτραυματίες γιατί ιδίως οι παλαιστές που έχουν ελεύθερη παλή, νευρονομαϊκή και όλα αυτά που μπορείτε να δείτε στη τηλεόραση είναι από πόδια, μέση μέχρι και ώμος. Δεν υπάρχει κάτι που θα φύγει τελείως. Άρση βαρών πιο πολύ είναι η μέση. Καταπονείται η μέση. Ναι. Δηλαδή, ένας μέσος αθλητής στην άρση βαρών που το κάνει πρωταθλητισμό, σίγουρα θα έχει πάθει μια ρήξη στον ώμο και σίγουρα θα έχει κάποια μικρή κύληση στην σπονδυλική στήλη. Η ελλειπής προθέρμανση. Ναι. Θάνατος. Είναι θάνατος. Ναι. Άρα η προπόνηση, η προθέρμανση είναι το α και το ω για οποιονδήποτε αθλητή. Πάρα πολύ βασικό. Δηλαδή, θέλει τουλάχιστον 1/4 με 20 λεπτό να γίνει καλή προθέρμανση. Να ζεσταθεί ουσιαστικά το σώμα. Να σας το πω διαφορετικά. Πώς λένε ότι. Τώρα, εγώ πήραμε το παραδείγμα με το αυτοκίνητο, αλλά πιστεύω είναι για τους τηλεθεατές πιο εύκολο. Το χειμώνα που έχει κρύο, εάν δεν. Ακριβώς. Η μηχανή πρέπει να φτάσει στο λάδι που λέμε να φτάσει θερμοκρασία 90 βαθμούς. Γιατί τι γίνεται, το λάδι ακόμα δεν έχει πάρει αυτή τη θερμοκρασία και μπορεί να σπάσει η μηχανή. Δεν τρέχει, δεν κυλάει. Έτσι είναι ακριβώς και με το σώμα μας. Αν δεν έχει έρθει ροή αίματος στη μυϊκή ομάδα που μετά θα ταλαιπωρήσουμε. Π.χ. τώρα ένας που κάνει άρση βαρών και πάει και σηκώσει κατευθείαν με τη μία πολλά κιλά και δεν έχει κάνει καλή προθέρμανση και για τη μέση του και για την πλάτη του και για τους ώμους του, δεν έχει έρθει δηλαδή ροή αίματος, δεν μπορεί να ανταποκριθεί και θα έρθει πολύ πιο εύκολα ένας τραυματισμός. Άρα δηλαδή μπορεί να έχουμε το κίνδυνο μυϊκών αλλά και αρθρικών τραυματισμών. Ναι, ακριβώς. Γιατί αν δεν υπάρχει μια καλή στήριξη από το μυ, μπορεί να φύγει. Δηλαδή, δεν ξέρω αν έχετε δει στην άρση βαρών που κάποιες φορές φεύγει πάρα προς τα πίσω. Ναι. Και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο γιατί μπορεί να πάθει εξάρθρωση και στους δύο ώμους. Αν δεν πάθει εξάρθρωση, πολύ πιθανό να πάθει ένα μεγάλο τραυματισμό. Επομένως, γιατί γίνεται αυτό, ή επειδή τα κιλά είναι πολλά, ή επειδή δεν έχει γίνει καλή προθέρμανση, δεν έχει ζεσταθεί ο μυς.
Και πάμε τώρα κατά πόσο παίζει ρόλο ο ανεπαρκής εξοπλισμός ή ο μη σωστός εξοπλισμός. Εγώ τι μπορώ να σκεφτώ. Βεβαίως, τα παπούτσια. Ναι. Τα αθλητικά παπούτσια που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ναι. σε όλες αυτές τις κατηγορίες. Γιατί νομίζω ότι, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, κάθε κατηγορία έχει και το δικό του εξοπλισμό. Ναι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δηλαδή βλέπω ακόμα και στις σαλάνες που βλέπουμε τα παιδάκια που θα παίξουν με παπούτσια του μπάσκετ ποδόσφαιρο. Ναι. Είναι λάθος γιατί στο μπάσκετ είναι πιο υψηλά τα παπούτσια. Δεν πρέπει να είναι τόσο ψηλό. Δηλαδή, όσο πιο χαμηλά στη γη είναι τα παπούτσια, τόσο καλύτερο. Βέβαια, όταν παίζουν στο γρασίδι είναι οι τάπες που είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ή επίσης, όλοι βλέπαμε μικροί να φοράνε ποδοσφαιρικά παπούτσια με τάπες πάνω στο τσιμέντο. Κάτι που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο επίσης, επειδή μπορεί να γλιστρήσει και να έχει πιο έντονο τραυματισμό. Άρση βαρών. Το πόδι, ουσιαστικά η καλύτερη θέση του ποδιού είναι χωρίς να φοράει κάποιος παπούτσι, για να μπορεί να έχει κάποιος καλύτερο grip. Αν δείτε, ουσιαστικά το πόδι είναι έτσι. Αν πατήσει όμως στη γη και με το βάρος ουσιαστικά ανοίγει. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχουμε καλύτερη επιφάνεια που καλύπτει το πόδι και όταν έχουμε μεγαλύτερη επιφάνεια που πατάνε τα πόδια μας, υπάρχει και μεγαλύτερη σταθερότητα για να σηκώσουμε τα κιλά. Δυστυχώς και η βιομηχανία των αθλημάτων, του εξοπλισμού, κινούνται πολύ και ό,τι έχει να κάνει με τη μόδα και όχι ό,τι έχει να κάνει με την πρακτικότητα. Και επομένως πολλά από αυτά τα παπούτσια δεν έχουν να κάνουν τόσο πολύ με τον αθλητισμό όσο με τη μόδα. Νομίζω όμως ότι οι επαγγελματίες αθλητές δεν κάνουν αυτό το λάθος, γιατί οι άνθρωποι, η ζωή τους είναι γύρω από τον αθλητισμό. Εγώ και εσείς μπορούμε να το κάνουμε. Οι απλοί πολίτες που μπορούμε να πάμε για ένα περπάτημα, για ένα τρέξιμο, το κάνουμε ως χόμπι. Και να φορέσουμε κάποιο παπούτσια που δεν ενδείκνυται. Αλλά νομίζω τώρα ένας επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, ένας μπασκετμπολίστας, νομίζω ότι έχει να κάνει... έχουν την γνώση για να... Εν μέρει έχουν τη γνώση. Δηλαδή για μένα οι βιομηχανίες του αθλητικού εξοπλισμού κοιτάνε πιο πολύ το τι είναι το πιο παραγωγικό για το συγκεκριμένο άθλημα, δηλαδή να έχει κάποιος καλή επίδοση, αλλά δεν τον ενδιαφέρει ταυτόχρονα αν υπάρχει ένας τραυματισμός. Δηλαδή, αν δείτε φωτογραφίες από πόδια ποδοσφαιριστών, πώς είναι μετά από πολλά χρόνια φορώντας αυτά τα πολύ στενά παπούτσια, έχουν συνέχεια παραμορφώσει τα δάχτυλα, όπως και στο μπάσκετ. Γιατί, ναι, μεν η επιφάνεια τους είναι καλύτερη για να έχουν μια καλύτερη παραγωγικότητα στο σπορ, αλλά δεν τον ενδιαφέρει για το τι θα γίνει με την υγεία του αθλητή. Αυτό τον ενδιαφέρει να πουλήσει, να έχει μια καλή. Εννοείται, όλες αυτές οι εταιρείες. Ναι, να έχει καλά αποτελέσματα. Το πρώτο μέλημά τους είναι αυτό. Και να είναι και μοδάτα, να φαίνονται όμορφα. Αν σκεφτείτε, μέχρι και τη δεκαετία του 70-80, πριν βγει η αερόσολα, στο μπάσκετ ήταν τα All Stars, τα πολύ γνωστά παπούτσια της εταιρείας Converse. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν έχουν να καλύψουν τους κραδασμούς στα πηδήματα που γίνεται στο μπάσκετ. Όλα όμως τα βαφτίζουν αερόσολα. Ναι, εντάξει, μέρη είναι μερικά καλά, μερικά όχι. Δηλαδή, αερόσολα μπορείς να βρεις και στην Λαϊκή, μπορείς να βρεις τώρα και σε μαγαζιά έχει να κάνει και με την ποιότητα, αμιγώς αθλητικά είδη. Ναι. Θέλω να πω ότι όλα βαφτίζονται. Σίγουρα, ναι. Πρέπει να κοιτάξουμε και την ποιότητα. Εγώ πάντα αυτό που λέω είναι ότι αν κάποιος δεν θέλει να ασχοληθεί με τον πρωταθλητισμό 100%, να ασχοληθεί με τον αθλητισμό, να βρει και ένα σπορ που τον ενδιαφέρει, αλλά δεν χρειάζεται να υπάρχει αυτή η ένταση που βλέπω δηλαδή στο γυμναστήριο. Όλος θέλει να πάει να σηκώσει 150 κιλά. Λέω θα πας στην άρση βαρών. Όχι. Λέω για ποιο λόγο? Δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, ναι, θα πάρεις λίγο περισσότερη μυϊκή μάζα, οπτικά, γιατί μπορεί να θέλει να αρέσει σε μια γυναίκα. Το έχουμε συζητήσει αυτό, κύριε Κάτσακα, στο παρελθόν, ότι πάμε στο γυμναστήριο και δεν πάμε πραγματικά για την υγεία μας ή να ασχοληθούμε με τη σωστή δόμηση του σώματός μας. Πάμε και μπορούμε να επικεντρωθούμε. Οι γυναίκες στους γλουτούς, οι άνδρες στα μπράτσα ή στο... Θέλω να πω ότι κανονικά θα πρέπει να υπάρχει μια ολοκληρωμένη εκγύμναση του σώματος. Εκεί φταίνε βέβαια πολύ και οι προπονητές. Δηλαδή αυτό τους λέω. Πρώτον, το κάνεις γιατί θες να αρέσεις οπτικά ή γιατί σου πιάνει αυτό το στοιχείο του ανταγωνισμού. Γιατί υπάρχει και αυτό το ανταγωνιστικό στους ανθρώπους από τη φύση μας. Ότι δες, εγώ σήκωσα περισσότερα κιλά από τον άλλον. Το πρόβλημα όμως τι είναι? Αν δεν θες να ασχοληθείς με τον πρωταθλητισμό και να υπάρχει ένα συγκεκριμένο λόγο, καταστρέφεις την υγεία σου. Όπως λέω σε άλλους 35άριδες. Λέει: μ' αρέσει να παίζω ποδόσφαιρο 5x5. Πού? Σε πλαστικό γήπεδο που δεν απορροφάει καθόλου κραδασμούς. Για τα γόνατα είναι ό,τι χειρότερα. Πόσες φορές πάτε? 2 με 3. Δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή υπάρχει μια αυξημένη τριβή. Ναι, μεν σου αρέσει, αλλά
αλλά βρες κάτι που σου αρέσει και να μην καταστρέφει και την υγεία σου. Γιατί αναφέρουμε το αλκοόλ, η παχυσαργία, τα ναρκωτικά, όλα αυτά καταστρέφουν την υγεία μας. Αλλά αν ασχοληθείς και με ένα άθλημα πολύ εντατικά, για το λάθος λόγο, χωρίς να έχεις το σωματότυπο που πρέπει να έχεις, καταστρέφεις και την υγεία σου πολύ πιο γρήγορα. Δυστυχώς όμως τα νέα παιδιά, και να πω την αλήθεια, και όχι μόνο τα νέα, και οι δικές μας οι γενιές. Ναι. Κοιτάμε περισσότερο το φαίνεστε, την εικόνα μας, παρά την υγεία μας και... Ισχύει αυτό, αλλά το μεγαλύτερο δυστύχημα είναι δεν υπάρχει επαγγελματισμός κιόλας. Δηλαδή υπάρχει πολύ αριστεχνισμός. Δεν μπορώ να σκεφτώ, π.χ. έρχονται στο γιατρείο παιδιά. Βλέπω τα γόνατά τους, δεν είναι αυτό που πρέπει να αντιστοιχεί ανατομικά σαν ποδοσφαιριστή. Βλέπουμε ότι είναι στραβά. Δηλαδή δεν ξέρω αν έχει παρατηρήσει στον δρόμο που γίνεται σαν χ, που βγαίνουν προς τα έξω. Μετά βλέπω έχουν πλατυποδία. Αυτό το παιδί, αν θα παίξει 1-2 χρόνια ποδόσφαιρο, είναι θέμα χρόνου να πάθει χιαστό ή να πάθει μεγαλύτερο τραυματισμό. Γιατρέ, η πλατυποδία δεν είναι κάτι που δημιουργείται σιγά σιγά από τη βρεφική ηλικία, από την πολύ μικρή ηλικία τουλάχιστον. Οπότε θα πρέπει ο γονιός να το δει και να πάει στον γιατρό που πρέπει να του εξηγήσει και τι ακριβώς πρέπει να κάνει. Αυτό εν μέρει ναι, αλλά... Πλατυποδία μπορεί κάποιος ο ενήλικας να αποκτήσει? Όχι, έχετε δίκιο. Απλά δεν μπορώ να βάλω την ευθύνη στον γονέα. Γιατί τώρα υπάρχουν και γονείς που δεν έχουν σχέση με την ιατρική. Αυτό για μένα θα ήταν λόγος του σχολείου, π.χ. όταν κάνουν. Γιατί γυμναστική δεν λέμε πρέπει να πάρεις χαρτί από τον γιατρό. Ναι. Μόνο που αυτό από το χαρτί από τον γιατρό τις περισσότερες φορές είναι πάμε σε έναν γιατρό που ξέρουμε, υπέγραψε το, ότι όλα είναι καλά και τέλος. Τι λέτε? Ποιος το κοιτάει αυτό? Αλλά αυτό εκεί μια υπογραφή και τελειώσαμε. Το κράτος εκεί θα έπρεπε να ήταν λίγο πιο, όχι επαγγελματίας, πιο αυστηρός, στο να πει: κοίτα να δεις, πριν ξεκινήσεις το δημοτικό, το γυμνάσιο, το λύκειο, θέλω όντως να πας στο γιατρό. Όχι γιατί είμαι χαζός και το απαιτώ, γιατί μπορεί να υπάρχει μεγαλύτερη πρόληψη, όπως καρδιομυοπάθειες που υπάρχουν. Δεν έχουμε δει νεαρά άτομα ξαφνικά να σβήνουν. Ανακοπή. Ναι, αν είχαν πάει όντως και είχαν εξεταστεί, θα ήταν διαφορετικά τα προβλήματα. Αν όλα αυτά τα παιδιά είχαν πάει όντως μια φορά στην ανήλικη ζωή της σε έναν ορθοπαιδικό, θα ήταν λίγο διαφορετικά. Αλλά αυτό όμως, θα μου επιτρέψετε να... Έχει να κάνει βέβαια και με τον γιατρό. Μπράβο, και αυτό, αλλά βλέπουμε και αθλητές, νέα παιδιά, που όλη τους τη ζωή την έχουν αφιερώσει στο να αθλούνται. Γιατί ένας επαγγελματίας ποδοσφαιριστής δεν πάει να γίνει επαγγελματίας και να τον πληρώνουν οι άλλοι, αν δεν έχει καλή φυσική κατάσταση. Όλοι αυτοί δεν ελέγχονται. Πώς παθαίνουν ανακοπές και πέφτουν μέσα στα γήπεδα και χάνονται τόσα νέα παιδιά? Γιατί εν μέρει έχει να γίνει, η ερώτηση είναι ποιος κάνει τον έλεγχο. Δηλαδή μου έχουν έρθει πολλές φορές ασθενείς που έχουν εξεταστεί ήδη από 1, 2, 3 ορθοπαιδικούς. Ο άλλος π.χ. έχει πρόβλημα στη μέση, ο άλλος π.χ. έχει πρόβλημα στο γόνατο. Και το γόνατό του βλέπω είναι μια χαρά. Αλλά δεν κάθεται ένας γιατρός να του βγάλει τα παπούτσια να του δει αν είναι το πρόβλημα στην πλατυποδία. Γιατί π.χ. αν υπάρχει αυτή η καμάρα η φυσιολογική στο πόδι και είναι πλατυποδία και πέφτει μέσα, ουσιαστικά πέφτει και το γόνατο. Ναι. Άρα το πρόβλημα στο γόνατό του, και αυτό το βλέπουμε συνήθως στην επιγονατίδα, του βγαίνει επειδή έχει πλατυποδία στο πόδι. Αν όμως ο ορθοπαιδικός που άλλος τον εμπιστεύεται, είναι στα 50, έχει πάει στο πανεπιστήμιο και δεν μπαίνει στον κόπο να του πει βγάλει τα παπούτσια, γιατί το πρόβλημα μπορεί να είναι όντως τα πόδια, πού φταίνει οι γονείς, πού φταίνει και οι υπόλοιποι, αν ο άλλος δεν κάνει σωστά τη δουλειά του. Είναι σαν το πύργο της πίζας. Δεν στράβω στο τελευταίο όροφο, τους λέω: κοιτάξτε από το ισόγειο, κοιτάξτε από τα πόδια αν ξεκινάει το πρόβλημα. Άρα οι αθλητικοί τραυματισμοί, εν κατακλείδη, απαιτούν σωστή πρόληψη. Και τυχερός να είσαι αποκατάσταση, το σωστό γιατρό για να και να βρεις και το σωστό γιατρό. Και να έχεις και το σωστό προπονητή. Που θυμάμαι, υπάρχουν μερικοί εξαιρετικοί προπονητές που πάνε τα παιδιά τους και λένε: θέλω να παίξει ποδόσφαιρο. Και λέει ο προπονητής: με συγχωρείς, δεν γίνεται. Δεν έχει το σωματότυπο, θα πάθει τραυματισμό. Πάνε καλύτερα, άρση βαρών. Σου ταιριάζει ο σωματότυπό σου. Είναι ανάλογο με το σωματότυπο που έχουμε. Άρα, κύριε Κάτσακα, για να κλείσουμε αυτό το θέμα. Πάμε, ποιοι είναι οι πιο αποτελεσματικοί τρόποι πρόληψης? Για μένα είναι πρώτον, πριν ασχοληθεί κάποιος με ένα άθλημα, να πάει σε έναν γιατρό για να κάνει, σε έναν παθολόγο για να δει αν το καρδιογειακό είναι όλα εντάξει. Δεύτερον, να πάει σε έναν ορθοπαιδικό για να δει αν ανατομικά δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Και τρίτον, να μπορέσει να βρει ένα σωματείο επαγγελματικό που μπορεί να εμπιστευτεί τον προπονητή, γιατί αύριο μεθαύριο θα είναι μαζί συνέχεια. Και το τελευταίο είναι η αποκατάσταση, να δίνει πολύ μεγάλη βάση στην αποκατάσταση. Εκτός από όλα αυτά όμως, από θεραπεία. Είναι σωστή προθέρμανση και διατάσεις. Ναι. Εγώ θυμάμαι στο σχολείο όταν πηγαίναμε, πρωτού ξεκινήσουμε να κάνουμε γυμναστική, μας έβαζαν να κάνουμε διατάσεις. Ναι, απόλυτο δίκιο.
Ναι. Προαμνημονεύτων χρόνων εννοούμε. Και στο τέλος και οι διατάσεις. Και οι διατάσεις, ναι. Στο τέλος. Γιατί πολλοί βλέπω γυμνάζονται, αλλά λόγω των ελλειπών διατάσεων στο τέλος, τι γίνεται, γίνεσαι πολύ fixed. Δεν έχεις πλέον αυτή την ευληγησία που θα πρέπει να έχεις. Και όταν δεν έχεις αυτή την ευληγησία, μετά δεν έχεις την εκτείναξη και επομένως θα έχεις. Και το εύρος της κίνησης για να μπορέσει Ακριβώς. να επιτευχθεί. Άρα οι ζεστοί μύες είναι πολύ πιο δύσκολο να υποστούν κάποια κάκωση, κάποιο τραυματισμό. Πολύ πιο σπάνια η ζεστή. Πιο σπάνια. Η κρύη. Είναι να θυμάστε πάντα το παράδειγμα αυτό που λέμε χειμώνα, όπως είπατε, με το αμάξι. Με το αμάξι. Περιμένουμε πρώτα 10-15 λεπτά να φτάσει η θερμοκρασία 90-95 βαθμούς, να ζεσταθεί η μηχανή και μετά ξεκινάμε. Έτσι είναι και σε οποιοδήποτε άθλημα. Πρώτα αφήνουμε να τρέξει λίγο αίμα στους μυς, να ζεσταθεί ο μυς. Αν είναι ζεστός ο μυς, είναι πολύ πιο εύκολα κάνει τις διατάσεις, έχει τον εύρος κινήσεως. Αν είναι κρύος ο μυς, είναι πολύ πιο επιρρεπή σε τραυματισμό. Σαν τα κρυοπαγήματα είναι. Σαν τα κρυοπαγήματα. Είναι όμως και η σωστή τεχνική που πρέπει να ακολουθείτε. Ναι. Και πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας και κυρίως τα νέα παιδιά που πλέον αυτά είναι και το μέλλον και αυτά ασχολούνται ως επιτοπλίστων, ότι κάθε άθλημα έχει τη δική του τεχνική. Σίγουρα. Κάτι που μπορεί να εφαρμοστεί στο ποδόσφαιρο, μπορεί να ακολουθηθεί σε κάποιο άλλο είδος άθλημα. Άρα και η σωστή τεχνική νομίζω παίζει ρόλο. Όπως και η επαρκής ξεκούραση και ανάπαυση, αποκατάσταση. Ναι. Θα πρέπει, όσο και να μας αρέσει κάτι... Και το βασικό είναι επίσης κάποιος να καταλάβει σχετικά νωρίς αν θα το ακολουθήσει επαγγελματικά ή όχι. Τι θέλω να πω. Π.χ. τώρα υπάρχουν τα νεαρά παιδιά, φτάνουν 17, 18, 19 χρονών, λένε δεν θα ασχοληθώ επαγγελματικά. Το θέμα είναι, αξίζει να ασχοληθείς με τα full ερασιτεχνικά. Δηλαδή τώρα, αν κάποιος δεν πέτυχε να κάνει καριέρα ποδοσφαιριστή, αξίζει μετά μέχρι τα 30-35 να παίζει ερασιτεχνικό, να κάνει τόσες προπονήσεις και τόσα μάτς. Γιατί οι τραυματισμοί θα έρθουν, είναι θέμα χρόνου. Δεν έχω δει κάποιον που να αθλείται πολύ έντονο και να μην έχει τραυματισμό. Λογικό, αλλά αξίζει να κουβαλάς μια ζωή τραυματισμούς, προβλήματα στη μέση, γόνατο για ένα άθλημα που δεν σου έδωσε καθόλου χρήματα. Και χρήματα δεν υπάρχει μέλλον. Το να ασκείται κάποιος όμως. Ναι. Για τη φυσική του κατάσταση και για την υγεία του. Ήπια. Ναι. Απλά υπάρχουν άτομα που δεν ασχολούνται επαγγελματικά και τους βλέπω κάνουν 6-7 προπονήσεις την εβδομάδα. Παίζουν σε στυλ επαγγελματικού 90-100 λεπτά την εβδομάδα. Και κάθομαι και βλέπω στα 40 αυτοί έχουν τόσο πολλούς τραυματισμούς. Στη μέση, στους ώμους, στα γόνατα. Και τους λέω, έβγαλες τουλάχιστον €1 από όλο αυτό? Όχι. Αλλά ποιο είναι το θέμα στα 50 σου να είσαι ερείπιο και να μην έχεις βγάλει τουλάχιστον και κάποια χρήματα από όλο αυτό? Δεν το καταλαβαίνουν, το καταλαβαίνουν πολύ αργά. Πρέπει όλοι μας να καταλάβουμε ότι κάθε δεκαετία στη ζωή μας αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα. Δεν μπορεί να ανταποκριθεί, δεν μιλάμε για έναν, ακόμα και για τους αθλητές, αυτούς που είναι επαγγελματίες αθλητές. Βλέπουμε ότι και στο ποδόσφαιρο ακόμα, ότι είναι μέχρι κάποια συγκεκριμένη ηλικία. Και στο μπάσκετ που... θα πρέπει να καταλάβουμε ότι καλό είναι να βάλουμε την άσκηση στη ζωή μας, αλλά με μέτρο. Αυτό που μπορούσα να κάνω στα 20, δεν μπορώ να τα κάνω στα 50, στα 60, στα 70. Ακόμα και στα 40 μου. Δυστυχώς έτσι είναι. Έτσι είναι, αλλά... Δεν το καταλαβαίνουν. Απλά προσπαθούμε να τους το εξηγήσουμε, γιατί ίσως δεν υπάρχουν και πολλά άτομα για να τους ενημερώσουν. Δηλαδή, βλέπω και σε πολλά γυμναστήρια. Ο γυμναστής αντί να του πει, κοίτα, φτάνει, δεν χρειάζεται να σηκώσει περισσότερα κιλά. Υπάρχει αυτή η πόρωση, μπορείς περισσότερο. Συνέχεια αυτό το ανέβασμα. Πρέπει κάποια στιγμή να πούμε απλά ότι και ο προπονητής να είναι σοβαρός, σωστός και να πει φτάνει τόσο. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Παίζει ρόλο όμως και η σωστή και πλήρης προπόνηση. Η σωστή προπόνηση. Ναι, βεβαίως. Όπως είπατε, να η τεχνική. έχουμε έναν καλό προπονητή που θα μας δώσει να καταλάβουμε πώς πρέπει να ασκηθούμε. Επίσης, η διατροφή, κύριε Κάτσακα, και η ενυδάτωση, πόσο ρόλο παίζει? Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, όπως και οι ηλεκτρολίτες, η ενυδάτωση, η σωστή διατροφή που θα κάνουμε, ανάλογα με το άθλημα που θα κάνουμε. Δηλαδή, αν δείτε τώρα και το σωματότυπο, ένας που κάνει μαραθωνοδρόμο, με ένας που κάνει το sprint, στα 100-200, θα δείτε ότι ο άλλος είναι πολύ πιο ελαφρύς. Δηλαδή, να το πούμε σαν σκίνη, δεν έχει έξτρα φορτίο. Ακόμα και μυϊκό φορτίο, το πολύ μυϊκό φορτίο δεν είναι καλό, γιατί έχει περισσότερα κιλά, άρα έχει μεγαλύτερο βάρος να σηκώσει, αλλά θα έχει μικρότερη επίδοση. Αυτός που θα κάνει το 200 π.χ. έχει πολύ πιο έντονη μυϊκή υπερτροφία στα κάτω άκρα για να μπορεί να έχει την εκτείναξη για να κάνει τα 200. Αυτός θα έχει μια τελείως διαφορετική διατροφή από ό,τι έχει ο μαραθωνοδρόμος. Ο ένας αθλητής θα πρέπει να πάρει πολλές περισσότερες πρωτεΐνες, ενώ ο άλλος θα πρέπει να πάρει λίγο λιγότερες πρωτεΐνες, ή μάλλον πολύ λιγότερες πρωτεΐνες.
Επομένως, ανάλογα και με το άθλημα, υπάρχει και μια τελείως διαφορετική διατροφή. Διατροφή και παρόλα αυτά όμως, μια σωστή διατροφή και μια καλή ενυδάτωση παίζει σημαντικό ρόλο στο να υποστηρίξουν τη σωστή μυϊκή λειτουργία. Σίγουρα. Όπως και πότε θα τραφούμε πριν πάμε να αγωνιστούμε. Δεν γίνεται π.χ. κάποιος που θα πάει να παίξει ποδόσφαιρο να πει θα πάω να φάω ένα πιτόγυρο και μετά θα πάει να παίξω μετά μισή ώρα ποδόσφαιρο. Μετά από το ποδόσφαιρο όμως επιβάλλεται. Μετά από κάθε σωματική άσκηση επιβάλλεται το πιτόγυρο. Γιατί μας βλέπουν τώρα οι τηλεθεατές και σου λένε μια ζωή δεν μπορούμε να ζήσουμε κάνοντας διατροφή και δίαιτες και αυτά. Εννοείται. Η ζωή είναι μικρή. Όλα είναι μες στη ζωή. Θέλω να πάμε τώρα στην αντιμετώπιση των αθλητικών τραυματιών. Ερχόμενος ένας αθλητής, ένα μικρό παιδί, εγώ εστιάζω στους νέους γιατί τους αγαπώ και πιστεύω ότι είναι το μέλλον. Αν κάνουμε, εμφυσίσουμε στους νέους, τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, πράγματα που είναι υγιείς για έναν άνθρωπο, νομίζω θα έχουμε ένα καλύτερο μέλλον ως κοινωνία. Γι' αυτό με βλέπετε και μιλάω περισσότερο για τους νέους. Ερχόμενος ένας νέος αθλητής, είτε ερασιτεχνικά, είτε... Ποιο είναι το πρώτο πράγμα, είναι ακτινογραφίες που γίνονται όταν δείτε μια κάκωση? Πώς γίνεται η πρώτη εξέταση? Για μένα όπως γίνεται ουσιαστικά, αν εξαιρέσω τους ισόρουχο βγάζουν τα πάντα, για να μπορέσουμε να δούμε την ανατομικότητα του σώματος. Για μένα δεν υπάρχει καλύτερο από το μάτι. Πρώτα δηλαδή πρέπει να τον δεις σαν από πάνω μέχρι κάτω ανατομικά πώς είναι και αν αυτό το σώμα που έχει ανταποκρίνεται στο άθλημα που κάνει και αν υπάρχει κάποια ανομαλία. Δεύτερον, εκεί τότε θα ξεκινήσω να πάω πιο πολύ αν με πονάει το γόνατο, θα δω το γόνατο, αν με πονάει τον ώμο. Γιατί το σημαντικότερο σε όλα αυτά τα αθλήματα είναι η πρόληψη. Εντάξει, έρχεται, τραυματίζεται, βλέπω έχει πάθει χιαστό ή έχει πάθει κάκωση συνδέσμων. Το θέμα είναι, ναι, θα το γιατρέψουμε, αλλά γιατί το έπαθε? Ναι. Είναι σαν το κορονοϊό, κόλλησα, αλλά γιατί κόλλησα, ρε παιδί μου? Μήπως γιατί οι γειτόνες είναι χωρίς μάσκα και όλη τη διάρκεια με βύχη πάνω, ή πρέπει να υπάρξει ο λόγος. Δηλαδή, αν δεν καταλάβουμε γιατί έγινε αυτό, θα το ξαναπάθει. Και επομένως, τα τρία πράγματα που πρέπει να δούμε είναι πρώτον, γιατί έγινε, πώς έγινε και αν υπάρχει κάποιος λόγος για να ξαναγίνει, να μην ξαναγίνει. Δηλαδή, αν βλέπουμε ανατομικά ήταν όλα εντάξει και απλά ο ένας αθλητής έφαγε φάουλ και γι' αυτό τραυματίστηκε, είναι δεκτό. Αν ανατομικά όμως δεν ανταποκρίνεται, είναι υποχρέωσή μας να το πούμε: κοίτα να δεις, θα το ξαναπάθεις, γιατί ο οργανισμός δεν ανταποκρίνεται σε αυτό το άθλημα. Και μπορεί να είναι πολύ χειρότερα. Βέβαια. Τη δεύτερη ή τρίτη φορά. Μετά η ανάμνηση είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή να κάνουμε ερωτήσεις. Ή έκανες προθέρμανση, πώς έγινε αυτό το περιστατικό, υπήρχαν εξωτερικοί παράγοντες, ήταν λόγω δικού μας λάθος. Πρέπει να γίνει ουσιαστικά μια ολόκληρη συνέντευξη και μετέπειτα θα πάμε να βγάλουμε και τη διάγνωση με μια ακτινογραφία ή με μια μαγνητική. Τα μέσα τα έχουμε εκεί, είναι θέμα χρόνου με μια μαγνητική να δούμε τα πάντα του τι μπορεί να έχει πάθει. Αλλά για μένα το σημαντικότερο είναι γιατί το έπαθε. Τη στιγμή που παθαίνει κάποιος ενώ αθλείται ένα τραυματισμό. Ναι. Μέχρι που να πάει στο γιατρό, τι μπορεί να κάνει μόνος του. Πέρα από την ξεκούραση που αν είναι κάτι όχι πολύ σοβαρό, νομίζω ότι μπορεί να επιφέρει. Η προσευχή είναι σε όλα. Αντιφλεγμονώδη πάγο πάντα είναι τα βασικά σημεία. Πάντως η προσευχή, κύριε Κάτσακα, να σκεφτούμε και λίγο, βοηθάει πάντα. Ναι, γιατί είτε είναι ο τραυματισμός μικρός, είτε είναι μεγάλος. Η περίδεση. Περίδεση είναι με πάγο. Επίσης μπορεί να βάλει και κάποια αληφή με αντιφλεγμονώδη. Κάποιον επίδεσμο να βάλει επάνω. Ναι, μπορεί για να το σταθεροποιήσει. Ελαστικό βέβαια να είναι. Ελαστικός. Το προτιμότερο είναι να βάλει λίγο. Υπάρχουν διάφορα τζέλ στην αγορά με αντιφλεγμονώδεις ουσίες που ουσιαστικά το φέρνουν και σε μια ψήξη, σε ένα πάγωμα. Ουσιαστικά παγώνουν. Όπως και αντίθετα όμως υπάρχουν και κάποια τζέλ που είναι θερματικές. Θερματικές είναι να θυμάστε πάντα για μυϊκούς σπασμούς. Δηλαδή ότι έχει να κάνει με πλάτη. Δηλαδή ψήξεις. Σήκωσα απότομα κάτι και με έπαθε σαν ρουμπάγκο. Στις στενοτίτιδες θέλει κρύο. Πάντα κρύο. Γιατί το κρύο ουσιαστικά τι κάνει? Σκεφτείτε ότι έρχεται πάγος σε μια επιφάνεια, πάνω στο δέρμα. Ουσιαστικά το παγώνει. Όταν παγώνει, τι γίνεται? Αρχίζει και περιορίζεται η ροή του αίματος. Πώς είπαμε για τη μηχανή, είναι κρύα, δεν κυκλοφορεί πολύ το λάδι. Άρα, όταν δεν υπάρχει γρήγορη κυκλοφορία αίματος, όλες αυτές οι τοξίνες και όλοι αυτοί οι παράγοντες που θα φέρουν τη φλεγμονή πάνε πολύ πιο αργά στην περιοχή. Αν εσείς βάλετε ζέστη, ουσιαστικά γίνεται διαστολή των αγγείων, το αίμα πάει πολύ πιο γρήγορα, άρα θα γίνει και πολύ πιο γρήγορα φλεγμονή. Άρα, όταν έχουμε παγοθεραπεία σε τενοντίτιδες και σε τραυματισμούς. Για πόσο διάστημα μπορούμε να εφαρμόσουμε το πάγο επάνω στο τραυματισμένο μέλος?
αν δεν είναι ανοιχτή περιοχή, δηλαδή αν δεν υπάρχει ανοιχτό όχι, δέρμα. Είναι ένα διάστημα. 2-3 μέρες. Παραπάνω. Ώρες. Το πολύ μπορεί να το κάνει κάποιος για 1 τέταρτο και να μην έρθει ποτέ η επιφάνεια του πάγου. Δηλαδή, σκέτος πάγος να μην έρθει πάνω στο δέρμα. Πολύ καλά κάνετε και το πρέπει αναφέρετε. Να είναι πάντα γύρω-γύρω από μια πετσέτα. Έχουν έρθει πολλές φορές στο νοσοκομείο. Με εγκάβματα. Ναι, εγκάβματα λόγω κρυοπαγήματος. Επειδή το αφήσανε 1 ώρα και μετά έπαθε έγκαυμα. 1 ώρα πάγος επάνω. Και όμως κάποιος μπορεί να μην το έχει εξηγήσει. Και όλος να το αφήνει 1 ώρα. Κάνετε πολύ καλά και το αναφέρετε. Γιατί πολλοί κόσμος έχει κάνει αυτή τη λαθασμένη κίνηση. Και... Όχι, πάνω από 15 λεπτά δεν χρειάζεται. Δηλαδή πρέπει να κάνει πάντα διάλειμμα 15-15, 15-15. Και εντάξει, δεν χρειάζεται να το κάνει 1 εβδομάδα. Να δει ότι επιμένει 2-3 μέρες και δεν ξεπρίζεται και έχει πάρει και τα αντιφλεγμονώδη του και ακόμα πονάει. Προτιμότερο είναι να πάει στον γιατρό και να μην υπάρχει καθυστέρηση. Για την ελαχιστοποίηση του ειδήματος. Αν πρόκειται για κάποιο διάστρεμα, η ανύψωση του ποδιού ενδείκνυται. Ναι, αλλά και εκεί είναι πολύ βασικό να γίνει σωστό. Οι περισσότεροι δεν ξέρουν πώς θα γίνει η ανύψωση. Τι γίνεται. Ουσιαστικά σηκώνουμε το πόδι για να πάει το αίμα πού. Για να ξεπριστεί το πόδι σημαίνει το αίμα πρέπει να επιστρέψει πίσω στην καρδιά. Για να επιστρέψει πιο εύκολα στην καρδιά, τι γίνεται. Αν εγώ είμαι έτσι καθισμένος και βάλω το πόδι τώρα εδώ πάνω στο γραφείο, αν η καρδιά είναι εδώ και το πόδι είναι εδώ σε αυτό το ύψος, τι γίνεται να κάνει αυτή τη διαδρομή. Ναι. Άρα ουσιαστικά τι κάνουμε, πρέπει να είναι κάποιος ξαπλωμένος, επομένως να είναι κάτω, το πόδι να είναι ψηλά για να υπάρχει η ροή του αίματος για να γυρίσει πίσω. Αν ο άλλος είναι καθισμένος και έχει ψηλά το πόδι, το βλέπω συνήθως σε αυτά τα άτομα με γύψο και μου λένε να έχω σηκωμένο το πόδι. Και τον βλέπω τον άλλο να κάθεται έτσι και το πόδι πάνω στην καρέκλα. Λέω πώς θα πάει, βρε άνθρωπε μου, εδώ πίσω το αίμα. Ξάπλωσε πίσω για να πέσει το αίμα πολύ πιο γρήγορα. Γιατρέ, εσείς τα γνωρίζετε, είστε ειδικός. Θα μου πείτε γι' αυτό και σας καλούμε για να μας εξηγήσετε. Μην νομίζετε ότι όλοι ξέρουμε πώς πρέπει να βάζουμε το πόδι ή αν βάλουμε πάγο ή... Αλλά δεν φταίνε αυτοί, φταίνε εμείς που δεν τους το εξηγούμε. Γι' αυτό βαριέται κάποιος να μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία, να το εξηγήσει με τη ροή του αίματος για να το καταλάβει κάποιος. Γιατί όλοι έξυπνοι είμαστε. Αν το εξηγήσεις, θα το καταλάβεις και θα το αποστηθήσεις και πιο εύκολα. Απλά μην τεμπελιάζουμε κι εμείς να λέμε ψηλά το πόδι. Πώς να έχει ψηλά το πόδι. Πρέπει να είναι το πόδι πάντα πιο ψηλά από το ύψος της καρδιάς για να υπάρξει η ροή για να ξεπριστεί. Εμείς σας εμπιστευόμαστε. Σας δίνουμε τα χρήματά μας, σας εμπιστευόμαστε την υγεία μας. Οπότε εσείς είστε υπεύθυνοι να συμβουλέψετε. Ναι, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει και επαγγελματισμός. Δυστυχώς αυτό είναι ένα από τα προβλήματα της εποχής μας. Υπάρχει προχειρότητα, δηλαδή από οποιοδήποτε. Δεν είναι όπως ήταν στη δεκαετία του 70-80 ακόμα που θα έπαιρνες τεχνίτη, αλλά το ήξερες. Ναι. Έπαιρνες επαγγελματία οδηγό, ήταν επαγγελματία οδηγό. Έπαιρνες γιατρό, ήταν όντως γιατρό. Τώρα πας στο γιατρό. Είναι λίγο απ' όλα. Ναι, αλλά δεν σου κάνει στο τέλος κανείς τη δουλειά, σου κάνουν λίγο απ' όλα και αυτό που λέτε κι εσείς. Και στο τέλος όμως τι γίνεται. Το θέμα του γιατρού, επειδή έχεις πολύ μεγάλη ευθύνη, λες ο τεχνίτης μπορεί να στο κάνει λάθος το χρώμα. Το ξαναβάφεις, αλλά στην υγεία σου τι κάνεις. Είναι δύσκολο. Γι' αυτό πρέπει να επιλέγουμε. Ναι. Πολύ σχολαστικά τον γιατρό για την εκάστοτε πάθηση που μπορούμε να πάθουμε. Και γι' αυτό λέμε ότι βέβαια κιόλας, και τιμωρία. Η δουλειά η δικιά σας είναι λειτουργήμα. Ναι. Ο άλλος πρέπει να σέβεται τον ασθενή και να τον αγαπά. Αλλιώς... Σίγουρα, βέβαια, για μένα κατά την άποψή μου μακροχρόνια, ίσως το πούμε σε κάποια άλλη εκπομπή, θα πρέπει να μπουν και μηχανισμοί που να ελέγχουν. Δεν γίνεται τώρα να γίνονται συνέχεια ιατρικά λάθη και να λες τώρα και τι να τον κάνω και πώς να κάνω και πού να μπλέξω. Δεν μιλάμε τώρα για μικροπράγματα, αλλά έχω δει τρελά πράγματα, μεγάλα πράγματα. Καθημερινά, κύριε που λες τώρα, εντάξει, να έγινε μια μικρή διάγνωση, δεν είδα ένα σπασιματάκι σε ένα μικρό δαχτυλάκι, δεν χάθηκε και ο κόσμος. Και πάλι, αν μου μείνει αναπηρία στο δάχτυλο. Μιλάμε τώρα, έχω δει και στη Γερμανία βέβαια ο άλλος να μην έχει δει στο μικρό δαχτυλάκι, στη γωνίτσα, ένα ράγισμα που να μην του μείνει τίποτα που σου βρει. Ωραία, αν δεν του μείνει. Εντάξει, αλλά... Και ο άλλος να κάνει μεγάλα προβλήματα. Αλλά τώρα για προβλήματα μεγάλα, λάθος χειρουργία, να χειρουργούν λάθος μεριές, όλα αυτά κάποια στιγμή πρέπει να διορθωθούν για να έρθει και λίγο επαγγελματισμός. Έχουμε μεγάλη ευθύνη. Ο άλλος εμπιστεύεται, σου εμπιστεύεται τη ζωή του πάνω απ' όλα. Ναι. Μπαίνεις σε ένα χειρουργείο και δεν ξέρεις αν θα βγεις. Ναι. Εδώ μπαίνουν να κάνουν αμυγδαλές ή να κάνουν κάτι πολύ συνηθισμένο και δεν βγαίνει ζωντανός ο άλλος. Άρα... Πρέπει να έρθει λίγο περισσότερο η τιμωρία σε κάποια πράγματα και ο έλεγχος. Και όταν έρθει αυτό, πιστεύω θα είναι πιο σοβαροί και οι γιατροί. Επιβάλλεται πλέον. Ναι. Επιβάλλεται. Η φυσικοθεραπεία είναι απαραίτητη πολλές φορές για την ανάκτηση της δύναμης, της ευελιξίας, της ενδυνάμωσης, θέλετε να πείτε, της κινητικότητας. Είναι βασικό, αλλά
Βασικό είναι, εγώ θα πρότεινα ή θεωρώ, βέβαια αυτό είναι και μια έλλειψη χρημάτων, ότι σε κάθε άθλημα, σε κάθε επαγγελματικό άθλημα γίνεται αυτό, αλλά και στα αεραστεχνικά επίπεδα να υπάρχει ένας φυσικοθεραπευτής που να προστατεύει τους αθλητές, να τους κάνει και μια καλή. Υπάρχει στο επαγγελματικό. Στο επαγγελματικό. Ναι. Γιατί για την αποθεραπεία, αποκατάσταση χρειάζεται πάντα να υπάρχει ένας φυσιοθεραπευτής, ακόμα και ένα ελαφρύ διάστρεμα να έχεις. Ακόμα που βλέπουμε και το αθλητικό μασάζ, δεν έχει τύχει να δείτε και ποδόσφαιρο που μετά την παράταση έρχονται οι φυσιοθεραπευτές και αρχίζουν να τους κάνουν μασάζ. Αυτό π.χ. τους δίνω σαν παράδειγμα και τους αθλητές στο αεραστεχνικό που λέω: δείτε, εκεί παίξαν 90 λεπτά και μπαίνουν μέσα οι φυσιοθεραπευτές για να τους κάνουν μασάζ, γιατί για να υπάρχει μια καλύτερη ροή, για να μην μπορέσουν να υπάρχουν γράπες, για να υπάρχει δηλαδή μια πολύ γρήγορη αποθεραπεία μέσα στο δεκάλεπτο για να μπορέσει να ανταποκριθεί ο αθλητής. Αυτό πρέπει να έχουν και στο μυαλό τους οι αθλητές, ότι δεν είναι μαγιά να πεις ότι δεν χρειάζομαι φυσιοθεραπευτή, δεν θέλω αποκατάσταση, δεν θέλω αποθεραπεία. Είναι βασικό για να μπορέσει να τα απεξέλθεις. Η φαρμακευτική αγωγή, κύριε Κάτσακα, τα μη αντιφλεγμονώδη φάρμακα ενδείκνυται για τέτοιου είδους κακώσεις, τραυματισμούς. Ανάλογα με την κάκωση. Ή φλεγμονή, όταν υπάρχει φλεγμονή. Βεβαίως, αυτό θα βοηθήσει αρκετά τα αντιφλεγμονώδη για να τα πάρεις για κάποιο διάστημα. Καλό θα ήταν βέβαια, εγώ πάντα το λέω, γιατί στον αθλητισμό δεν είναι περπατάω, στραμπουλίζω. Αν κάποιος έχει κάνει φάουλ, όταν τρέχεις γρήγορα και στραμπουλίξεις το πόδι ή δεν ξέρω τι το γόνατο, είναι καλό να πας όσο πιο γρήγορα σε έναν γιατρό. Εννοείται. Μα και τα φάρμακα, ο γιατρός δεν θα σας στήσει. Και όμως, ξέρετε πόσες φορές μου έχουν έρθει αθλητές που έχει πάθει ο άλλος ρήξη ηχείας του πριν 2 μήνες και μου λέει πρίστηκε λίγο και περίμενα. Και πόσο περίμενες? 1 μήνα να ξεπριστεί. Εντάξει, γιατί μου λέει μου έχει ξαναγίνει. Και κάνει τη μαγνητική και βλέπει έχει πάθει μερική ρήξη ηχείας ή ολική ρήξη ηχείας του. Με λέει ο προπονητής μου μετά ξεπρίστηκε λίγο, βάλε λίγο πάω και περιμένουμε. Ο προπονητής όμως δεν είναι γιατρός. Δεν είναι γιατρός. Άλλη δουλειά του προπονητή, άλλη του δημοσιογράφου, άλλη του γιατρού και άλλη του παπά. Ναι, έτσι είναι. Να τα ξεχωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Γιατί, όπως είπα και προηγουμένως, τα έχουμε κάνει όλα. Δυστυχώς ναι. Ένα. Ναι. Όταν υπάρχει κάταγμα, μικρό κάταγμα, μεγάλο, όχι τόσο μεγάλο, εννοείται. Ενδείκνυται η χρήση γύψου ή νάρθηκα. Πλέον έχει σταματήσει η χρήση του γύψου. Νάρθηκα ουσιαστικά είναι. Υπάρχουν αυτοί οι πλαστικοί νάρθηκες που κάνουν ακριβώς το ίδιο όπως το γύψος, αλλά είναι πολύ πιο ελαφρύς. Είναι σαν τα καινούργια υλικά που χρησιμοποιούμε όπως και στο αμάξι. Αν δείτε, παλιά ήταν η λαμαρίνα που ήταν 2 φορές πιο βαρύ το αμάξι και τώρα χρησιμοποιούνται άλλα μέσα, όπως το αλουμίνιο που είναι πολύ πιο ελαφρύ. Φυσικά και ενδείκνεται, ανάλογα με το κάταγμα βέβαια. Δηλαδή, κάταγμα, αν δεν έρθει σε ησυχία για 6 εβδομάδες, δεν δένει με τίποτα. Γιατί τώρα δεν ενδείκνυται σε τόσο μεγάλο βαθμό ο γύψος? Γιατί παλαιότερα βλέπαμε το πόδι να είναι σαν κορμός δέντρου. Ο γύψος, το πρόβλημα είναι ότι είναι πάρα πολύ βαρύς και είναι ανάλογα και με τον τεχνίτη που θα το κάνει. Πλέον δεν υπάρχουν και πολλοί τεχνίτες που θα το κάνουν αυτό το γύψο, έχουν σταματήσει να το κάνουν. Συν το ότι το πρόβλημα του γύψου τι είναι, δεν έχει αυτή την ελαστικότητα που μπορεί να έχει κάποιο άλλο υλικό. Άλλα υλικά έχουν μια ελαφριά ελαστικότητα. Και αν π.χ. φανταστείτε ότι βάλετε έναν γύψο γύρω-γύρω από έναν καρπό ή από ένα αστράγαλο, αλλά αυτό λόγω της φλεγμονής, λόγω του σπασίματος ή άμα του κατεβάσει το πόδι πριστεί κι άλλο, μπορεί να υπάρχουν πρόβλημα, να μην υπάρχει καλή ροή αίματος, να υπάρχει φθορά πάνω στο δέρμα. Γι' αυτό πλέον τα τελευταία χρόνια έχουμε αποφύγει το γύψο και ερχόμαστε σε άλλα υλικά. Για να το κλείσουμε αυτό το θέμα και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, μετά από το διαφημιστικό διάλειμμα που θα πάμε, θέλω να πούμε ότι η πρόληψη και η αποκατάσταση με όλη αυτή την ποικιλία μεθόδων που προαναφέρατε, φέρνει είναι το α και το μέγα. Είναι το α και το μέγα. Φέρνει το αποτέλεσμα που πρέπει να έχει ο κάθε... Για μένα 2 πράγματα είναι τα πολύ βασικά. Η πρόληψη, δηλαδή πραγματικά ο κάθε γονέας να δει πρώτα αν το παιδί του ανταποκρίνεται σε αυτό το άθλημα. Όπως π.χ. σας λέμε, ένας που είναι μπασκετμπολίστας δεν μπορεί να παγίνει τζόκερ στο υπόδρομο να κουβαλάει ένα άλογο. Δεύτερον, η αποκατάσταση και η αποθεραπεία είναι πάρα πολύ βασικό. Εννοείται. Και τρίτον, αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά με τον αθλητισμό, να υπολογίζει ότι κατά 90% θα τραυματιστεί και γι' αυτό να μην αποκαδιώνεται, να ξέρει ότι είναι μέσα στη πραγματικότητα, μέσα στη ρουτίνα να έρθουν και τραυματισμοί, αλλά με ένα καλό team μπορεί να επανέλθει. Και θα πρέπει να ξέρει τους τρόπους πώς θα προστατεύσει τον εαυτό του ο ίδιος πάνω απ' όλα. Κύριε Κάτσακα, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε, θα ασχοληθούμε και με άλλα θέματα που άπτονται της δικής σας ειδικότητας. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.
Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό μας διάλειμμα και σε σύνδεση με τα προηγούμενα, έχοντας απόψινό εκλεκτό προσκεκλημένο τον χειρουργό ορθοπαιδικό, τον κύριο Δημήτρη Κάτσακα, με τον οποίο σήμερα ομιλούμε για τους αθλητικούς τραυματισμούς, για τις κύριες αιτίες των αθλητικών τραυματισμών, ποιοι είναι οι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται από εσάς τους γιατρούς, τι πρέπει να προσέχει ο κάθε αθλητής ή ο κάθε ένας που αγαπά να γυμνάζεται και καλά κάνει. Φυσικά. Και φυσικά αγαπά αυτό το άθλημα. Θέλω να μιλήσουμε, εκτός από τις θεραπείες που προαναφέραμε, τι άλλο μπορεί ένας τενίστας, ας πούμε, που καταπονεί πάρα πολύ το χέρι του, τον ώμο του, πάθει κάποια τενοντίτιδα. Τι γίνεται εκεί, τι μπορείτε να εφαρμόσετε? Πολύ βασικό για μένα είναι πρώτον, εμείς είπαμε τις πρώτες οδηγίες τι να κάνεις, όπως πηγή πάγο και κάποια χρήση αντιφλεγμονώδων. Αλλά για τους αθλητές συνήθως, επειδή οι τραυματισμοί είναι πιο συχνοί και πιο έντονοι, θα έπρεπε να μην περιμένουν καν 2-3 μέρες, να πάνε κατευθείαν σε έναν ορθοπαιδικό. Πλέον και εμείς ορθοπαιδικοί είμαστε πιο ευαίσθητους αθλητές και δεν λέμε περιμένουμε, πάρει μια αγωγή. Συνήθως το καλύτερο είναι να πεις ότι θα κάνουμε μια μαγνητική για να δούμε τι γίνεται εις βάθος. Όταν θα γίνει η μαγνητική. Το εύρος της ζημιάς. Φυσικά, γιατί πλέον αυτό που είναι πολύ σημαντικό τα τελευταία χρόνια και έχει βοηθήσει πολλούς αθλητές είναι και οι αυξητικοί παράγοντες, το PRP που χρησιμοποιείται. Δηλαδή, παλαιότερα. Μπορείτε να μας το αναλύσετε, γιατί και παλαιότερα, π.χ. οι τηλεθεατές που το ακούν. Παλαιότερα, π.χ. ερχόταν ένας τενίστας και είχε μια μερική ρήξη στον επικόνδυλο. Επειδή κάνει συνέχεια αυτή τη κίνηση και έχει κάποιες μικρορυξούλες. Παλαιότερα τι γινότανε? Μπορεί ή να το δένανε το χέρι για 2-3 εβδομάδες και να το αφήνανε, ή να γινόταν κάποια στιγμή η μαγνητική και να βλέπανε υπάρχει μια μερική ρήξη, μερικές ρήξεις. Πλέον αυτά τώρα δεν χειρουργούνται. Αν μπορέσει κάποιος να κάνει πολύ γρήγορα μια μαγνητική και χρησιμοποιήσει τους αυξητικούς παράγοντες, το PRP, μπορεί δηλαδή με μια έγχυση αυξητικών παράγοντων τοπικά να υπάρξει αναδέσιμος και αποκατάσταση του τραυματισμού. Ουσιαστικά αυξητικοί παράγοντες τι είναι? Νομίζω το είχαμε αναφέρει και σε μια άλλη εκπομπή. Αποδεσμεύουμε, γίνεται αιμοληψία από τον ασθενή, δεσμεύουμε τα θρομβοκύτταρα, όπου αυτά όταν είναι μέσα σε ένα τραυματισμένο μέρος εγχύουν τι αυξητικούς παράγοντες, ουσιαστικά παράγοντες επιδιόρθωσης του τραυματισμού. Σκεφτείτε το πιο απλά, έχετε ένα κόψιμο στο χέρι. Δεν χρειάζονται όλα τα κόψιματα, κάτι μικρά κόψιματάκια. Δεν επουλώνονται από μόνα τους. Πώς? Από μηχανισμούς με αυξητικούς παράγοντες. Ουσιαστικά πηγαίνει στη πληγή τα κύτταρα, εκρίνουν αυτούς τους παράγοντες και με τον χρόνο αυτά ουσιαστικά τι γίνεται? Επουλώνεται. Επιφέρουν την επούλωση. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι, κάνουμε την αιμοληψία και με μία μέθοδο σφυγοκέντρησης ουσιαστικά απομονώνουμε αυτούς τους παράγοντες, σύντομα ότι είναι 500 φορές περισσότεροι σε αυτή τη μεγάλη, σε αυτή τη μικρή ποσότητα. Ουσιαστικά παίρνουμε 20 ml αίμα και αυτό που μένει είναι 3 ml με αυξητικούς παράγοντες, δηλαδή με μία πυκνότητα 500%. Το εκρίνουμε στην περιοχή και βλέπουμε σε πολλές καταστάσεις, όπως και με ρήξεις μηνίσκους, όπως και με ρήξεις συνδέσμων, όπως και τενόντων, ότι έρχεται γρήγορα η αποθεραπεία. Είναι καινούργιες μέθοδοι όλοι αυτοί? Αυτό είναι γύρω στα 10-15 χρόνια. Έχει τόσα χρόνια? Ναι, τουλάχιστον στο εξωτερικό έχει τόσο, γύρω στα 15-20 χρόνια στη Γερμανία. Τώρα εδώ στην Ελλάδα χρησιμοποιείται πιο ευρέως τα τελευταία 5-6 χρόνια. Βέβαια το κακό είναι εδώ αυτό που το βλέπω, επειδή χρησιμοποιείται παντού και πολύ ευρέως. Είναι σαν το μαγικό φίλτρο που το δίνουν παντού και δεν χρησιμοποιείται, δεν μπορείς να το βάλεις παντού. Ο γιατρός πρέπει να ξέρει πού θα το βάλει. Π.χ. τραυματισμού στον ώμο δεν βοηθάει τόσο πολύ. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο, ίσως επειδή η ένταση των τενόντων είναι τόσο δυνατή που δεν θα βοηθήσει. Αυτό που βοηθάει πιο πολύ π.χ. είναι στο γόνατο, σε ρήξεις συνδέσμων, στο μηνίσκο βοηθάει πολύ. Στον χιαστό, π.χ. στη ρήξη χιαστού δεν βοηθάει. Αλλά όπως και να έχει, το PRP, οι αυξητικοί παράγοντες, είναι μια καινούρια εξαιρετική μέθοδος, συντηρητική κιόλας, χωρίς να μπει κάποιος στο χειρουργείο, που μπορεί να φέρει τη μοίαση και την αποκατάσταση πολύ πιο γρήγορα. Δεύτερον, βέβαια, αν υπάρχει μια μεγάλη κάκωση που γίνει στη μαγνητική, εκεί πρέπει να σκεφτούμε, θα μιλήσω και με τον αθλητή, κατά πόσο θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά ή όχι. Αν θα ασχοληθεί επαγγελματικά και θα χρειαστεί χειρουργείο, εκεί θα πρέπει να γίνει το χειρουργείο. Αν χρειάζεται κάποιο χειρουργείο, γιατί π.χ. έγινε μια μέση ρήξη του χιαστού και ο άνθρωπος είναι 35 χρονών ή 40 και δεν ασχολείται επαγγελματικά με το άθλημα, εκεί θα συζητήσουμε και να πούμε ποιες είναι οι καθημερινές απαιτήσεις σου. Θα χρειαστεί χειρουργείο ή δεν θα χρειαστεί? Γιατί αν κάποιος άνθρωπος κοντεύει στα 40 και δεν ασχολείται επαγγελματικά με τον αθλητισμό. Γιατί να μπει και στη διαδικασία ενός χειρουργείου. Γιατί να μπει σε ένα μεγάλο χειρουργείο που για την καθημερινότητά σου να πας από το αμάξι στο γραφείο και ξανά πίσω και που θες να πας λίγο γυμναστήριο, δεν θα σε επηρεάσει. Γιατί να δώσεις και λεφτά
και κόπο και τόσο χρόνο αποκατάσταση για ένα πράγμα που δεν θα το χρειαστείς αργότερα. Η αποθεραπεία μετά από ένα χειρουργείο είναι μεγάλη. Η αποθεραπεία σε τέτοιου είδους κακώσεις. Φανταστείτε τώρα χιαστό, το χειρουργείο μπορεί να κρατήσει μία μισή ώρα. Η όλη αποκατάσταση, για να πούμε ότι κάποιος θα πάει full μέσα για να είναι πολύ καλά για να αθληθεί, θέλει γύρω στους 9 μήνες με ένα χρόνο. 9 μήνες και ένα χρόνο. Πολλοί λένε είναι ακόμα καλύτερα να χάσει και την επόμενη σεζόν. Δηλαδή, έβλεπα σε κάποιες κλινικές έρευνες για το NBA ότι οι μπασκετμπολίστες που βιαστήκαν και πήγαν να παίξουν ξανά μπάσκετ στους 7 μήνες, και μιλάμε για άτομα που έχουν συμβόλαια 50-60 εκατομμύρια δολάρια το χρόνο, δεν είχαν τόσο καλή απόδοση την πρώτη σεζόν, όσο αυτοί που περιμένανε γύρω στους 13 με 14 μήνες. Γιατί υπάρχουν διάφοροι, στα ελληνικά τώρα προπιορέψεως λέγεται, ουσιαστικά υπάρχουν διάφοροι πομποί στο σώμα μας, που ναι μεν εγώ έκανα το χιαστό, αλλά ακόμα όλοι αυτοί οι νευρικοί άξονες δεν έχουν αποκατασταθεί πλήρως. Δεν έχουν αποκατασταθεί. Επομένως, δεν ελέγχουν και οι ίδιοι το πόδι τους καλά. Άρα, μερικές φορές είναι καλύτερο, προτιμότερο να δώσουμε λίγο περισσότερο χρόνο. Εννοείται, στην αποθεραπεία. Ακριβώς, από ότι να βιαστούμε και να ξανατραυματιστούμε. Γιατί πιστεύω ότι αν ξανατραυματιστεί. Μετά τελείωσε. Νομίζω ότι. Κατά ένα μεγάλο σημείο τελείωσε. Λίγη η καριέρα του. Αν χάσει κάποιο 2-2,5 σεζόν, είναι πολύ σπάνια τα περιστατικά που άδειξε κάποιο π.χ. τόσους μεγάλους τραυματισμούς στην καριέρα του και πρέπει να ήταν σε πολύ ψηλό επίπεδο για να μπορέσει να το καταφέρει αυτό. Άρα, κύριε Κάτσακα, άποψη δική σας είναι ότι το χειρουργείο είναι η έσχατη λύση. Ναι. Για την αποθεραπεία. Για όλους είναι έσχατη λύση, γιατί σε τραβάει πάρα πολύ πίσω. Θέλεις την αποκατάσταση, χάνεις 1-2 σεζόν. Επομένως, όσο γίνεται, πάμε συντηρητικά. Αλλά για να γίνει συντηρητικά, πρέπει ο τραυματισμός ή να είναι μικρός ή ακόμα και να είναι σχετικά μεγάλος ο αθλητής να έρθει σε ένα πρώιμο στάδιο που μπορούμε να αντιδράσουμε, να μην μας το αφήσει στο τέλος. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας απόψε εδώ. Αν και όπως βλέπετε εδώ, είχα πάρα πολλά να σας ρωτήσω ακόμα, αλλά ο τηλεοπτικός χρόνος είναι πολύ λίγος. Οπότε, θέλω να δεσμευτείτε και να είστε εδώ, όποτε μπορέσετε φυσικά, γιατί ξέρω ότι και ο χρόνος σας είναι και εσάς πολύτιμος και περιορισμένος. Και να μιλήσουμε και για άλλα θέματα που απασχολούν την καθημερινότητα όλων των πολιτών. Με πολύ χαρά. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Κυρίες και κύριοι, άλλη μια εκπομπή έλαβε τέλος. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 9, όπως κάθε βράδυ, και στη 1. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.